το λάστιχο. Το πρόβλημα που έχω αντιμετωπίσει κάποιες φορές είναι ότι μου γλιστράει στο χέρι. Δηλαδή το υδροχόρο δουλεύει έτσι. Και αν βάζεις το πετάς εδώ πέρα το σκηνή, το λάστιχο, τεντώνεις και κρατάς. Και όταν θα βρείτε στο ψάρι, σημαδεύεις θεωρητικά έτσι και αφήνεις, απελευθερώνεις. Το πρόβλημα είναι ότι μέσα στη θάλασσα, πολλές φορές εδώ πέρα που κρατάω, μου γλιστράει. Τώρα μου κρατάει γιατί εντάξει δεν φοράω γάντι. Αν φοράς γάντι και ειδικά είναι βρεγμένο, γλιστράει για πλάκα. Δηλαδή σου φεύγει και αν μπεις θα χάσεις το ψάρι, όχι. Αλλά αν υπάρχει περίπτωση να βγάλεις ένα ψαράκι για το χαβαλέ σου, γιατί να το χάσεις. Οπότε είπα να κάνω μια πατεντούλα. Θα χρησιμοποιήσω εποξιδικό στόκο για να φτιάξω ένα grip κάπου εδώ πέρα περίπου που φτάνει το χέρι μου. Το οποίο θα το αγριέψω λίγο πρώτα με μια. Ήθελα με ράσπα. Απλά με ράσπα φοβάμαι επειδή 5 λεπτό το κάνω ζημιά. Το αγριέψω λίγο με μια λίμα. Μετά θα φτιάξω τον εποξιδικό στόκο σε σχήμα υδροδυναμικό, δηλαδή κόνικο προς τα πίσω. Σε ένα καλύτερο κράτημα. Να το δούμε στην πράξη σιγά σιγά. Πρώτα απ' όλα πρέπει να βρούμε πού φτάνει το χέρι μας. Δηλαδή μην κάνουμε ένα grip εδώ και το χέρι φτάνει εδώ, ή μην κάνουμε ένα grip εδώ και το χέρι φτάνει μέχρι εδώ. Οπότε παίρνουμε. Έχουμε το σκηνή. Είμαστε εδώ. Βάζουμε το λάσκο στο χέρι και τραβάμε να δούμε μέχρι πού μπορεί να τεντώσει. Βλέπουμε ότι είναι εδώ. Οπότε εδώ κάνω σημαδάκι. Να δείτε. Ένα ψηλό ασπριλαδάκι αυτό εδώ πέρα. Οπότε τώρα εδώ πέρα θα το αγριέψω λίγο με γραμμές απλές. Δεν κάνω βαθιές χαρακές, μην το καταστρέψω το ήλιο σωλήνα. Το γυρνάω την άλλη, να το κάνω σαν χιαστή. Κάτι γκρέμισα, δεν πειράζει. Γιατί άμα δεν κάνω λίγο δεν θα πιάσει το υπόξικο στόχος, μπορεί να γλιστρήσει και να φύγει. Άμα δείτε, κάτσα να το λύσω για να μην σκοτωθούμε κιόλας μόνοι μας εδώ πέρα. Αφήνουμε αυτό και βλέπουμε αυτό το πάνω μέρος. Άμα δείτε, το έχω κάνει έτσι ώστε να υπάρχει σημείο για πρόσφυση. Τώρα βάζουμε γαντάκι. Όταν δουλεύουμε με υλικά εποξικά, καλό είναι να φοράμε γάντια, γιατί δεν είναι και τα πιο υγιεινά πράγματα. Ας πούμε έχει περιστρέψει εδώ πέρα ένα κομματάκι μικρό από μια λαβή που είχα φτιάξει, δεν χρειάζεται και παραπάνω νομίζω. Και αρχίζουμε πρώτα με την πλαστελίνη. Αυτό δουλεύει σαν πλαστελίνη, θέλει καλό ανακάτεμα, έχει μέσα το ένα υλικό και απ' έξω το άλλο, είναι δύο συστατικών. Οπότε με το ανακάτεμα έρχεται και ενεργοποιείται και δουλεύει όπως πρέπει. Αλλά βρωμάει χάλια, βρωμάει μια απίστευτη μπίχλα. Αλλά δείτε ότι σιγά σιγά γίνονταν δύο χρώματα, γίνεται ένα γκριζομαύρο, γκριζοπό. Ελπίζω έχω πολύ καιρό στο ντουλάπι, ελπίζω να δουλέψει, μην κάνει καμιά βλακεία και πάει χαράμι ο κόπος. Όπως βλέπετε δουλεύει. Αυτό είναι. Θα είναι παραμορφωμένο, σαν αγκούρι, αλλά δείτε εδώ πως είναι αυτό εδώ πέρα, με το δάχτυλο έτσι, κρατάει εδώ και αυτό κρατάει εδώ. Οπότε έχω το τέλειο grip, κοιτάξτε. Οπότε έχω το τέλειο κράτημα, δεν μου γλιστράει. Τώρα θα το αφήσω να στεγνώσει και μια δοκιμή θα μας πείσει. Ευχαριστώ πολύ που το είδατε. Η σκέψη είναι, αν κάποιος ασχολείται με πολ και θέλει το χαβαλέ του να έχει ένα μαζί στη θάλασσα, γιατί για το χαβαλέ το έχεις, ορίστε μια καλή λύση για να μην σου γλιστράει από το χέρι.